Αγαπητοί φίλοι, γεια σας. Το σημερινό βίντεο είναι αφιερωμένο στο μεσαιωνικό τάγμα των Αητών Ιπποτών με αφορμή την εκτέλεση του τελευταίου αρχηγού τους, του μεγάλου μάγιστρου Ζακ Ντεμολέ. Το τάγμα των Αητών Ιπποτών γεννήθηκε μέσα στην ταραχή των σταυροφοριών σε έναν κόσμο όπου η πίστη και ο πόλεμος είχαν αρχίσει να συγχωνεύονται. Στις αρχές του 12ου αιώνα, όταν η Ιερουσαλήμ είχε περάσει στα χέρια των σταυροφόρων, πλήθη προσκυνητών ταξίδευαν προς τους Αγίους Τόπους, αντιμετωπίζοντας ληστές, ερήμους και έναν συνεχή κίνδυνο. Μέσα σε αυτό το σκηνικό αβεβαιότητας, γύρω στο 1119, μία μικρή ομάδα ιπποτών, υπό τον Ουιγο ντε Μπαγέν, αποφάσισε να αφιερώσει τη ζωή της στην προστασία αυτών των ταξιδιωτών. Δεν επρόκειτο απλώς για πολεμιστές. Ήταν μοναχοί που έφεραν ξύφος. Ζούσαν με όρκους φτώχειας και αγνότητας και υπακοής, ενώ ταυτόχρονα παρέμεναν εκπαιδευμένοι στρατιώτες. Ονομάστηκαν φτωχοί στρατιώτες του Χριστού και του Ναού του Σολομώντα, καθώς εγκαταστάθηκαν κοντά στον χώρο όπου πιστευόταν ότι ήταν κτισμένος κάποτε ο αρχαίος ναός των Εβραίων. Η φήμη τους εξαπλώθηκε γρήγορα σε όλη την Ευρώπη. Ενσάρκωναν μία ιδέα, ότι η πολεμική δράση μπορούσε να γίνει πράξη πίστης. Η Εκκλησία τους αναγνώρισε και τους παρήχε πρωτοφανή προνόμια. Δεν υπάγονταν σε βασιλείς ή σε τοπικούς άρχοντες, παρά μόνο στον Πάπα, γεγονός που τους χάρισε σπάνια ανεξαρτησία. Με τον χρόνο η μικρή αυτή αδελφότητα εξελίχθηκε σε διεθνή δύναμη. Ευρωπαίοι ευγενείς δόριζαν γη και πλούτη για τη σωτηρία της ψυχής τους και έτσι αγροκτήματα, χωριά και λιμάνια πέρασαν στα χέρια των Αητών. Το τάγμα απέκτησε κάστρα, επιρροή και ένα εκτεταμένο δίκτυο παρουσίας. Τότε συνέβη μια καθοριστική μεταμόρφωση. Οι μοναχοί πολεμιστές έγιναν και διαχειριστές πλούτου. Δημιούργησαν ένα καινοτόμο σύστημα μεταφοράς χρημάτων. Ένας προσκυνητής μπορούσε να καταθέσει χρήματα στη Δύση και να τα παραλάβει στην Ανατολή χωρίς να ήταν αναγκασμένος να μεταφέρει πάνω του τον χρυσό. Σε μια εποχή λοιπόν γεμάτη κινδύνους, αυτό αποτέλεσε επανάσταση. Έτσι, οι Ναΐτες εξελίχθηκαν σε ένα ισχυρό οικονομικό παράγοντα της μεσαιωνικής Ευρώπης. Οι βασιλείς δανείζονταν από αυτούς και εκστρατείες στηρίζονταν στα κεφάλαιά τους. Ωστόσο, η ύπαρξή τους ήταν άρρηκτα συνδεδεμένη με τις σταυροφορίες. Όσο οι χριστιανοί διατηρούσαν εδάφη στην Ανατολή, το τάγμα είχε σαφή υπόσταση και αποστολή. Όταν όμως οι μουσουλμανικές δυνάμεις άρχισαν να ανακαταλαμβάνουν τις περιοχές αυτές, η στρατιωτική του σημασία μειώθηκε του τάγματος των Αητών. Στο τέλος του 13ου αιώνα, με την πτώση της Άκρα, το όρομα μιας χριστιανικής Ανατολής κατέρευσε και μαζί του άρχισε να χάνεται και ο λόγος ύπαρξης των Αητών. Έτσι ένα τάγμα που ξεκίνησε ως φρουρός των δρόμων της πίστης μετατράπηκε σε παγκόσμια δύναμη πριν δει το ίδιο του το θεμέλιο να υποχωρεί. Η ιστορία των Αητών Ιπποτών συνδέθηκε στενά με την Άκρα, τη σημερινή πόλη Άκο, που μετά την πτώση της Ιερουσαλήμ το 1187 έγινε το τελευταίο μεγάλο χριστιανικό προπύργιο στους Άγιους Τόπους. Εκεί οι Ναΐτες εγκατέστησαν το αρχηγείο τους στην νοτιοδυτική πλευρά της πόλης, δημιουργώντας μια ισχυρά οχυρωμένη συνοικία. Το φρούριό τους με εντυπωσιακά τείχη και πύργους αποτελούσε ένα από τα ισχυρότερα σημεία άμυνας. Από αυτό ξεκινούσε μια υπόγεια σύραγγα που συνέδεε το συγκρότημα με το λιμάνι, επιτρέποντας τη μεταφορά εφοδίων αλλά και την πιθανή διαφυγή σε περίπτωση πολιορκίας. Η πολιορκία αυτή ήρθε το 1291 όταν δυνάμεις των Μαμελούκων επιτέθηκαν στην πόλη.
Οι Μαμελούκοι ήταν μια στρατιωτική τάξη πολεμιστών σκλάβων που κυριάρχησε στην Ισλαμική ιστορία, κυρίως στην Αίγυπτο. Ήταν κυρίως παιδιά από την Κεντρική Ασία και τον Κάφκασο, τουρκικής ή κυρκασιανής καταγωγής, τα οποία αγοράζονταν ως σκλάβοι, ασπάζονταν το Ισλάμ και εκπαιδεύονταν σκληρά στις πολεμικές τέχνες. Οι Ναΐτες ήταν από τους τελευταίους που αντιστάθηκαν, κλεισμένοι στον κεντρικό τους πύργο. Η τελική κατάρρευσή του, που καταπλάκωσε αμυνόμενους και επιτιθέμενους, συμβόλιζε το τέλος της χριστιανικής παρουσίας στην Ανατολή και την αρχή της παρακμής του τάγματος των Ναητών. Οι επιζώντες στράφηκαν στην Κύπρο, η οποία είχε ήδη συνδεθεί με την ιστορία τους. Πριν από περίπου έναν αιώνα, το 1191, ο βασιλιάς της Αγγλίας Ριχάρδος ο Λεοντόκαρδος είχε καταλάβει το νησί και αδυνατώντας να το διοικήσει, το πούλησε στους Ναΐτες. Η αυστηρή διοίκησή τους όμως προκάλεσε την εξάγερση των Κυπρίων στη Λευκοσία ανήμερα του Πάσχα του 1192, αναγκάζοντας τους Ναΐτες να εγκαταλείψουν το εγχείρημά τους και να το επιστρέψουν στο Λεοντόκαρδο. Στη συνέχεια το νησί πέρασε στον Γάλλο Ευγενή Γκίντε Λουζινιάν, βασιλικό σύζυγο της Σίβυλας των Ιεροσολύμων. Μετά την απώλεια της Άκρας, οι Ναΐτες επέστρεψαν στην Κύπρο, όπου και μετέφεραν το κέντρο των δραστηριοτήτων τους. Εκεί κατέλαβαν το κάστρο του Κολοσσιού και εγκαθίδρυσαν δικό τους δίκτυο φρουρίων σε διάφορα στρατηγικά σημεία του νησιού, όπως τα γαστριά και τα οχυρά του Αγίου Ιλαρίωνα και της Καντάρας. Από εκεί συντόνιζαν την άμυνα αλλά και τις οικονομικές τους δραστηριότητες. Ανάμεσα σε αυτές ξεχώρισε και η παραγωγή του γλυκού κρασιού κουμανταρία, το οποίο συνδέθηκε με τις διοικητικές τους εγκαταστάσεις, τις λεγόμενες κουμαντερί. Έτσι, από τα τείχη της Άκρας μέχρι τα κάστρα της Κύπρου, η πορεία των Ναητών αντανακλούσε τη μετάβαση από τη στρατιωτική ισχύ στην επιβίωση μέσα από νέα ερίσματα. Μετά την απώλεια στην Άκρα, οι Ναΐτες οι υπότες επέστρεψαν στην Ευρώπη πλούσιοι αλλά χωρίς σαφή αποστολή. Η ισχύς τους, η μυστική όρκη και η ανεξαρτησία τους άρχισαν να προκαλούν καχυποψία, καθώς λογοδοτούσαν μόνο στον Πάπα και όχι στους κοσμικούς ηγεμόνες. Πολλοί τους έβλεπαν ως δύναμη έξω από τον έλεγχό τους. Εκείνη την περίοδο στη Γαλλία βασίλευε ο Φίλιππος ο τέταρτος, ο οποίος είχε μετατρέψει το βασίλειό του σε συγκεντρωτική μοναρχία, συγκρουόμενος ακόμα και με τη Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία. Οι πόλεμοι του είχαν επιβαρύνει τα οικονομικά του, ενώ σημαντικό μέρος των χρεών του οφειλόταν στους Ναΐτες. Η ύπαρξη επομένως των Ναητών αποτελούσε όχι μόνο πολιτική αλλά και οικονομική απειλή για τον Φίλιππο. Στις 13 Οκτωβρίου του 1307, η μέρα Παρασκευή διέταξε τη μαζική σύλληψη των Ναητών υποτών στη Γαλλία με τις κατηγορίες της αίρεσης και της βλασφημίας. Η ημέρα αυτή θεωρείται από πολλούς ως η απαρχή της πρόληψης για την Χρυσούζικη Παρασκευή και 13. Οι διώξεις εξαπλώθηκαν σε όλη την Ευρώπη, αν και σε ορισμένες περιοχές όπως στην Κύπρο οι αρχές δίστασαν αρχικά να κινηθούν εναντίον των Ναητών. Όταν τελικά στην Κύπρο οδηγήθηκαν σε δίκη, πολλοί από τους Ναΐτες απαλλάχθηκαν. Στη Γαλλία όμως η κατάσταση ήταν πολύ διαφορετική. Η Ιερά Εξέταση υπέβαλε εκατοντάδες Ναΐτες σε βασανιστήρια για να αποσπάσει ομολογίες, ενώ ο βασιλιάς πίεζε τη Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία να επιβάλλει την καταδίκη τους. Ο Πάπας Κλίμης ο Πέμπτος, αρχικά επιφυλακτικός, κάλεσε την Σύνοδο της Βιέννης για να εξετάσει την υπόθεση. Παρά τις αντιρρήσεις πολλών επισκόπων, η παρουσία του Φιλίππου με στρατιωτική ισχύ στη Βιέννη επηρέασε την τελική απόφαση. Το τάγμα των Ναητών διαλύθηκε όχι με δικαστική καταδίκη, αλλά με παπική πράξη.
Η περιουσία του τάγματος μεταβιβάστηκε κυρίως στους Ιωαννίτες υπότες, ενώ τα μέλη του αντιμετωπίστηκαν διαφορετικά. Όσοι μετανοούσαν λάμβαναν σύνταξη, ενώ οι αμετανόητοι τιμωρούνταν αυστηρά. Έτσι, ένα από τα ισχυρότερα τάγματα της μεσαιωνικής Ευρώπης δεν κατέρευσε στο πεδίο της μάχης, αλλά μέσα από πολιτική σύγκρουση και φόβο για την ίδια του τη δύναμη. Μετά τη διάλυση των Αητών Υποτών, η τεράστια περιουσία τους δεν χάθηκε. Μεταβιβάστηκε κυρίως στους Ιωαννίτες υπότες. Ωστόσο, ο βασιλιάς Φίλιππος ο τέταρτος εξασφάλισε σημαντικά ποσά ως έξοδα της δίκης, περιορίζοντας το όφελος των νέων κατόχων. Σε άλλες περιοχές της Ευρώπης, όπως η Ιβηρική αλλά και στον ελλαδικό χώρο, οι κτήσεις των Αητών Υποτών πέρασαν σε τοπικά στρατιωτικά τάγματα, ώστε να παραμείνουν υπό τον βασιλικό έλεγχο. Στην Ελλάδα η παρουσία των Αητών διατηρήθηκε στη μνήμη μέσα από κτήσεις όπως το Πριγκιπάτο της Αχαΐας, στη Μάνη και την Ηλία, όπου το φρούριο περγάδι θεωρείται ότι συνδέεται με τους Ναΐτες. Στην Ρόδο και την Κύπρο οι εγκαταστάσεις τους ενσωματώθηκαν αργότερα στο δίκτυο των Ιωαννιτών, όπως συνέβη με το κάστρο του Κολοσσιού και της Λεμεσού. Σε αντίθεση με τη Γαλλία, οι διώξεις στην Ανατολή υπήρξαν υπιότερες και πολλοί πρώην Ναΐτες συνέχισαν τη δράση τους μέσα από άλλα τάγματα. Στην Πορτογαλία το τάγμα ουσιαστικά επιβίωσε υπό νέα μορφή ως τάγμα του Χριστού, επιτρέποντας τους υπότες να διατηρήσουν τις περιουσίες τους, ενώ στην Αγγλία και τη Σκωτία οι διώξεις περιορίστηκαν. Η μοίρα ήταν πιο τραγική για τον τελευταίο μεγάλο μάγιστρο Ζακ ντε Μολέ. Συνελήφθη το 1307 και σε σύντομο χρονικό διάστημα αναγκάστηκε να ομολογήσει την ενοχή του σε όλες τις κατηγορίες που τον βάραιναν. Ωστόσο παρέμεινε στη φυλακή για 7 ολόκληρα χρόνια και υπέστη φρακτά βασανιστήρια. Τότε ανακάλεσε δημόσια το 1314 την ομολογία του, δηλώνοντας την αθωότητα του τάγματός του. Η πράξη αυτή αυτομάτως οδήγησε τον 70χρονο μάγιστρο στην πυρά. Η ημερομηνία ήταν 18 Μαρτίου του 1314. Η εκτέλεση του Ζακ ντε Μολέ δεν έκλεισε απλώς την ιστορία των Αητών Υποτών. Άνοιξε έναν κύκλο θρύλων που έμελε να τον συνοδεύσει για αιώνες. Σύμφωνα με την παράδοση, καθώς και εγώταν στην πυρά, ο Ζακ ντε Μολέ κάλεσε τον Πάπα Κλίμη τον Πέμπτο και τον βασιλιά της Γαλλίας Φίλιππο τον Τέταρτο να παρουσιαστούν σύντομα ενώπιον της Θείας Δίκης. Ουσιαστικά τους καταράστηκε. Πράγματι, ο θάνατος του Πάπα 33 ημέρες αργότερα και του βασιλιά Φίλιππου 8 μήνες αργότερα ενίσχυσε τη φήμη μιας κατάρας που αποδόθηκε στον τελευταίο μάγιστρο των Αητών Υποτών. Με το καιρό το πρόσωπο του Ζακ ντε Μολέ συνδέθηκε με μεταγενέστερες μυστικές παραδόσεις και ακόμα και με τον τεκτονισμό. Παράλληλα αναπτύχθηκε μια φυλαγόμενη θεωρία που συνέδεσε το Ζακ ντε Μολέ με την Ιερά Συνδόνη του Τωρίνο. Η Συνδόνη του Τωρίνο από τη Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία θεωρείται ως το σάβανο με το οποίο τυλέχθηκε το σώμα του Χριστού μετά από τη Σταύρωση και κατά την Ανάστασή του αποτυπώθηκε όλη του η μορφή επάνω σε αυτό το ύφασμα. Ορισμένοι όμως υποστήριξαν ότι η μορφή που αποτυπώνεται στο ύφασμα δεν ανήκει στο Χριστό, αλλά στον ίδιο τον ντε Μολέ, υποθέτοντας ότι κατά τις ανακρίσεις υπέστη συμβολική σταύρωση και τυλίχθηκε με σάβανο όσο ήταν ακόμα ζωντανός. Η θεωρία αυτή στηρίχθηκε εν μέρει σε μετρήσεις με τη μέθοδο του άνθρακα 14 το 1988, οι οποίες χρονολόγησαν το ύφασμα στον ύστερο Μεσαίωνα, περίοδο που συμπίπτει με τη δίκη των Ναητών Υποτών. Ενισχύθηκε επίσης από την εμφάνιση της Συνδόνης έναν αιώνα αργότερα μέσω της οικογένειας που συνδεόταν με τον Τζεφ ντε Σαρνί, ο οποίος είχε εκτελεστεί μαζί με τον ντε Μολέ την ίδια ημέρα.
Παρά τα αυτά, η επίσημη θέση της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας και πολλών επιστημόνων παραμένει επιφυλακτική. Οι σύγχρονες έρευνες συνεχίζουν να αμφισβητούν τη μεσαιωνική χρονολόγηση, αφήνοντας την ιστορία να κινείται ανάμεσα στην ιστορία και τον μύθο. Η σκιά των Αητών Ιππωτών όμως δεν χάθηκε με την διάλυσή τους. Αντίθετα, η απότομη πτώση και ο πλούτος τους γέννησαν ιστορίες για χαμένους θησαυρούς, μυστική γνώση και ιερά κοιμήλια. Ο πιο επίμονος θρύλος αφηγείται πως λίγο πριν από τις συλλήψεις του 1307, πλοία απέπλευσαν από το λιμάνι της γαλλικής πόλης Λαροσέλ, μεταφέροντας άγνωστο φορτίο προς άγνωστη κατεύθυνση. Από τότε διαδόθηκαν αφηγήσεις που ήθελαν τους ναΐτες να έχουν ανακαλύψει θησαυρούς κάτω από το όρος του ναού, όπως το Άγιο Δισκοπότηρο ή την Κιβωτό της Διαθήκης. Άλλοι μίλησαν για απόκρυφα έγγραφα και οικονομικά αρχεία που θα μπορούσαν να επηρεάσουν βασίλεια ολόκληρα. Μετά τη διάλυση του τάγματος, οι θρύλοι τοποθέτησαν αυτά τα κοιμήλια στη Σκωτία, συνδέοντάς τα με το παρεκκλήσιο Ρόσλιν. Η οικογένεια Σενκλέρ που ίδρυσε το παρεκκλήσιο Ρόσλιν το 15ο αιώνα θεωρείται ότι προσέφερε καταφύγιο σε φυγάδες ναΐτες υπότες. Οι παράξενες διακοσμήσεις και η θρυλική κολόνα του μαθητή στο παρεκκλήσιο Ρόσλιν ενίσχυσαν την πεποίθηση ότι κάτι κρυβόταν στο εσωτερικό του ναού. Σύγχρονες έρευνες αποκάλυψαν υπόγειους θαλάμους, αλλά όχι τον πολυπόθητο θησαυρό των Ναητών. Η σύνδεση των Ναητών και των ελευθεροτεκτώνων, ευρύτερα γνωστών ως Μασόνων, είναι ένας από τους πιο ανθεκτικούς θρύλους που προσπαθεί να γεφυρώσει το κενό ανάμεσα στη διάλυση του τάγματος του 1312 και την επίσημη εμφάνιση του τεκτονισμού 400 χρόνια αργότερα, το 1717. Ο κύριος θρύλος υποστηρίζει ότι οι διωκόμενοι Γάλλοι ναΐτες κατέφυγαν στη Σκωτία και βοήθησαν τον Σκοτσέζο βασιλιά Ρόμπερτ Μπρους στη μάχη του Μπάνοκμπερν το 1314. Εκεί οι αδιωκόμενοι ναΐτες για να επιβιώσουν ενσωματώθηκαν στις επαγγελματικές συντεχνίες των λιθοξών, στα αγγλικά αποκαλούνταν Masons, εξού και η ονομασία Μασόνος και Μασονία, μετατρέποντας το τάγμα από στρατιωτικό σε μυστική αδελφότητα. Οι περισσότεροι ιστορικοί θεωρούν ότι η σύνδεση επινοήθηκε τον 18ο αιώνα. Τότε οι τέκτονες ήθελαν να προσδώσουν στο τάγμα τους μια πιο ένδοξη, πιο υποτική καταγωγή, αντί για μια απλή προέλευση από εργάτες οικοδομών. Η πραγματικότητα τελικά ίσως είναι απλούστερη. Οι ναΐτες υπήρξαν ένα από τα πρώτα διεθνή δίκτυα ισχύως του Μεσαίωνα. Η άνοδός τους αντανακλούσε τον κόσμο των σταυροφοριών και η πτώση τους στη γέννηση των συγκεντρωτικών μοναρχιών. Οι ναΐτες ήταν μοναχοί που έγιναν τραπεζίτες, ήταν στρατιώτες που έγιναν σύμβολα, ήταν μια αδελφότητα που έγινε μύθος. Η ιστορία τους όμως δεν τελείωσε όταν έσβησε η φωτιά της Ιεράς Εξέτασης. Όπως συμβαίνει με κάθε ισχυρό μύθο, η ιστορία τους συνεχίζει να κινείται ανάμεσα στην αλήθεια και τη φαντασία.